Γεια σας hairstylists! Συγχαρητήρια για την απόφασή σας να συμμετέχετε στο διαγωνισμό Global Creative Awards. Σε αυτό το ενημερωτικό βίντεο θα σας δείξουμε τη διαδικασία υποβολής της αίτησής σας που είναι πολύ εύκολη και απλή. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε την αίτησή σας. Ανοίγοντας τον browser που χρησιμοποιείτε, πληκτρολογήστε στη διεύθυνση globalcreativeawards.com και πατήστε Enter. Θα σας εμφανίσει αυτήν τη σελίδα. Εδώ μπορείτε να βρείτε όλες τις πληροφορίες για το διαγωνισμό, τα βραβεία, τις κατηγορίες, προηγούμενους νικητές, καθώς και το κουμπί Apply Now που θα πατήσουμε τώρα για να κάνουμε την υποβολή της αίτησής σας. Εδώ βλέπουμε τη φόρμα συμμετοχής. Πριν ξεκινήσουμε, καλό είναι να διαβάσουμε προσεκτικά το τι ακριβώς χρειαζόμαστε και ποια είναι τα απαιτούμενα για να μπορέσουμε να κάνουμε σωστά την αίτησή μας. Αφού διαβάσετε τι χρειάζεται και μαζέψετε όλα τα απαραίτητα αρχεία, επιλέξτε τοποθεσία, στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ήδη έτοιμο, γράφει Ελλάδα, και κάντε κλικ στα 4 κουτάκια έτσι ώστε να επιβεβαιώσουμε ότι θέλουμε να λάβουμε μέρος. Και πατάμε το ας ξεκινήσουμε. Εδώ πέρα θα δούμε την τοποθεσία και την κατηγορία στο πρώτο tab, όπου πρέπει να επιλέξετε την κατηγορία για την οποία θέλετε να διαγωνιστείτε. Αξίζει να σημειώσουμε εδώ πέρα ότι για τις τεχνικές κατηγορίες, οι οποίες είναι New Talent Colorist of the Year, Creative Colorist of the Year, Creative Hair Cutter of the Year, θα χρειαστούμε 4 αρχεία. Τη φωτογραφία του πριν, τη φωτογραφία μετά δίχως επεξεργασία, την τελική επεξεργασμένη φωτογραφία και το έντυπο του τεχνικού φυλαδίου. Για τις editorial κατηγορίες Men's Hair Stylist of the Year, Avant-Garde Stylist of the Year, δεν χρειάζεται το έντυπο του τεχνικού φυλαδίου. Ας επιλέξουμε λοιπόν μια κατηγορία και ας πατήσουμε συνέχεια. Στο δεύτερο tab θα δούμε τα έγγραφα της συμμετοχής, όπου πρέπει να ανεβάσουμε τις φωτογραφίες του μοντέλου. Μπορείτε να σύρετε τις εικόνες του μοντέλου σαν τον εξερευνητή ή να πατήσετε επάνω στα 3 κουτάκια που έχει εδώ πέρα. Πατώντας επάνω, θα πρέπει να επιλέξουμε την εικόνα του πριν, την μη επεξεργασμένη εικόνα μετά τη φωτογράφηση και την τελική φωτογραφία μετά την επεξεργασία. Οι εικόνες πρέπει να είναι επίσης σε υψηλή ανάλυση, όπως αναφέρεται και στις οδηγίες εγγραφής και στους κανόνες για αυτή την κατηγορία. Θέλουμε έγχρωμες εικόνες σε μορφή JPEG με μέγεθος A4 300 dpi, προτιμόμενο μέγεθος αρχείου 10 MB. Παρακάτω θα πρέπει επίσης να υποβάλουμε και την τεχνική εικόνα. Με την ίδια διαδικασία, πατώντας μέσα στο κουτάκι, επιλέγουμε το τεχνικό φυλάδιο. Αφού έχουν ανέβει όλες οι εικόνες και το έχουμε τσεκάρει ότι είναι εντάξει, πατάμε στο κουμπί συνέχεια. Μεταφερόμαστε λοιπόν στο τρίτο tab στις γενικές πληροφορίες. Εδώ πέρα θα πρέπει να βάλουμε τον αριθμό του τηλεφώνου, το όνομα τεπώνυμό μας, τη διεύθυνση του email, την επιβεβαίωση της διεύθυνσης του email, το όνομα του κομματηρίου μας, την οδό, τον αριθμό, την πόλη, την πολιτεία αν υπάρχει και τον ταχυδρομικό κώδικα. Αγνοήστε τον αριθμό λογαριασμού πελάτη Goldwell και απλά πατήστε υποβολή. Αυτή είναι η διαδικασία. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία στο διαγωνισμό και ευχόμαστε σε μια πρόκριση. Να είστε καλά και γεια σας.